τα παιδιά είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Παλιότερα, κατά την δεκαετία του 90 που ξεκίνησε να αναπτύσσει τη τεχνολογία των αρθήκων στον τομέα γενικά της ορθοδοντικής, κυρίως απευθυνόταν σε ενήλικες και για πιο απλά περιστατικά. Σιγά σιγά με τα χρόνια έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ η τεχνολογία τους και επειδή μας παρέχει πολλά πλεονεκτήματα σε σχέση με τις παραδοσιακές μεθόδους, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε όλο το εύρος των ορθοδοντικών μετακινήσεων, τόσο σε ενήλικες όσο και σε παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί γονείς και πολλοί κιόλας γιατροί δυσπιστούν όσον αφορά στην συνεργασία του παιδιού. Η εμπειρία μας και αυτό που βλέπουμε καθημερινά στο ιατρείο είναι ότι τα παιδιά είναι συχνά καλύτεροι στρατιώτες από οι ενήλικες. Και ακριβώς επειδή είναι κάτι το οποίο τους είναι εύκολο, μπαίνει, βγαίνει, δεν τους κοροϊδεύουν οι υπόλοιποι συμμαθητές στο σχολείο, που είναι πολύ σημαντικό και αυτό για το κομμάτι της ψυχολογίας του παιδιού ή του εφήβου. Δεν έχουμε τραυματισμούς. Είναι κάτι το οποίο μπαίνει στη ρουτίνα τους και οι γονείς οριακά δεν χρειάζεται να ασχοληθούν. Τα φόρεσες, τα ξέχασες, τα έβαλες. Είναι όλο πολύ πιο ομαλό από ό,τι πιστεύουμε και θα πρέπει να εμπιστευόμαστε και να δίνουμε μέρος ευθύνης και υπευθυνότητας, πιστεύω, στα παιδιά.